Hello. Hello. Hi. What's your name? Diablo. Arzi. And how old are you? 69. Αλλά έχω κάνει... Me too. Έχω κάνει 7 lifting, 150 botox και είμαι έτσι. Me too. What's your name, baby? Τι κάνεις? Εσένα, πώς είναι το όνομά σου? Μπέκα. Η Βικτόρια που είναι? Beckham. I'm Victoria Beckham. Dennis. Δένεις το μερό? Εμένα... Εγώ που με βλέπεις Θα ρωτήσεις τίποτα ή τα λέμε? έρχομαι από Αμέρικα, γι' αυτό κατήγησες αναμένες σε ρέντι. Εγώ Αμέρικα έμενα εδώ και 567 χρόνια. Πώς θα είναι? Καλά, εντάξει. 500. Είναι το νέο μας look. Προχωράω με μία μπότα αυτή, με μία μπότα εδώ. Είναι το άλλο μου μισό κορίτσι από εδώ. Yeah, συμπληρώνουμε γιατί έχουμε έναν εγκέφαλο. Μισό. Και ότι θα Δεν έχουμε έναν εγκέφαλο, έχουμε μισό εγκέφαλο. Μισό. Μισό. Πάμε πάλι μαζί. Oh yeah. Oh yeah. Τα έχουμε κιόλας. Ναι, κάνουμε πλάκα μόνια. Εμείς δύο είμαστε ένα. Εμείς ένα είμαστε δύο. Τι κάνετε τον ελεύθερο χρόνο σας? What are you doing at your free time? Free time is nothing. Όλη η ώρα χορεύω και τραγουδάω. Όλη η ώρα το παίζουμε articles. Όλη η ώρα είμαι girls και girls. Oh. Κατάλαβες? Και τώρα να ανταλλάξουμε χρόνο στο κραγιόν μας. Εντάξει, σ' άρεσε? Και επίσης... Θα μας ρωτήσεις τι? Βρε μαλάκα. Βρε μαλάκα θα ρωτήσεις. Ράπος ή παπαράτσι είσαι? Παπαράτσις. Παπαράτσι είναι παπάρις. Είναι παπαράτσι. Παπαράτσι. Θα μας ρωτήσει πολλά και δεν μαλάκα τόση ώρα. Καθαρίζω και τα μίξα. What are you doing at Christmas? What are you doing at Christmas? Στολίζουμε ανάποδο δέντρο. Δέντρο. Μαύρο. Ανάποδα. Μαύρο Με... με διάβολο μαλάκα. Και το Χριστό. Σταυρό ανάποδα κορυφή. Πάμε και Χριστός ανάποδα. Πάει αίμα στο κεφάλι. Χριστός. Oh my god. Χριστός γεννιέται σήμερα. So, Πάπιν των αλόγων. at Christmas, Christmas? you making a tree upside down Yes, of course. with With devil's balls ball. and a cross upside down, correct? Devil the balls. Του Devil και του Φίλιπ. Φίλιπ είσαι ένας όλος. No! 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 Philip. You asshole. Ison Malaka. Dennis. Dennis is big gay. Dennis. And fuck you. Δεν θα το ανεβάσω. Ο Dennis δεν είσαι χαμής. Fuck you too. Ο Dennis you fuck you. Here. Oh, sorry, Ruba. Σε παρακαλώ. Oh, Άντε, ήρθε μου στο να μιλήσω. oh. Δεν καλές πάρα πολύ. Άντε. You smoking καπνίζεις? Yes, of course. Καπνίζω από 9 χρόνια. 9 years old? Μήπως έχεις κοκαίνη? Εγώ This from 9 years old? Yes, of course. Wow. κάνω μόνο MDMA. Μόνο αυτά παίρνω, με αυτά τα βρίσκω. Και τρυπάκι, έχω να φάω πάρα πολύ καιρό. Δεν βλέπεις τα μάτια που είναι γρήγορα. Εγώ άμα δεις είναι ήρεμο. Έφαγα πριν λίγο τροπάκι. Αυτό στη μέση. Αυτή το MDMA δεν της αρέσει. Γουστάρει μόνο τρυπάκι. Μόνο τρυπάκια και κόκα. Μόνο τρυπάκι και κόκα. Εγώ μόνο MDMA. Εγώ κόκα. Και που λες, εδώ Άμα θέλεις τώρα να θέλω αυτό, άμα τα χάσω λίγο, πρέπει να σημαίνει αυτό ότι έχω πάρει πολύ μεγάλη δόση. εγώ ξέρεις από πού ήρθα κόκα. Από το κρατητήριο μου. Εγώ βάζω κόκα. Αν έχω μεγάλη σπούκι, βάζω κόκα σε μενή. Για να δεις το πρώτο. Λίστο. Είναι μαλακής. Oh my god. It's a good dog. Όχι, καλή κατάλαβη.